Λοιπόν, θα ομολογήσω ότι αυτό δεν το περίμενα σήμερα. Η Εθνική Ελλάδος έχασε από τη Δανία 3-0 ή μάλλον 0-3, ακόμα χειρότερα γιατί ήμασταν στην έδρα μας. Και ουσιαστικά φάνηκε το πόσο ανώτερης κλάσης ήταν η Δανία σε αντίθεση με την Ελλάδα, η οποία δεν φάνηκε καθόλου σε όλο το παιχνίδι και ειδικά στο πρώτο ημίχρονο ήταν κάκιστη. Ωστόσο, δεν μπορώ να πω ότι δεν προσπαθήσαμε. Θεωρώ ότι υπήρχε μια λάθος προσέγγιση στο παιχνίδι εξ αρχής. Εγώ περίμενα ότι με βάση τα στατιστικά του Μπακασέτα στο προηγούμενο παιχνίδι και δεδομένου ότι θα ήταν τόσο κλειστή η άμυνα της Δανίας, περίμενα να έχει μέσα τον Μπακασέτα και τον Μάνταλο. Δηλαδή ένα παίχτη που θα σου βγάζει, γιατί έχει καλό πόδι, ρε παιδί μου, τα σουτ σου έξω από την περιοχή, όπως είναι ο Μπακασέτας, και ένα παίχτη ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός στις μακρινές μπαλιές, στις μακρινές μεταβιβάσεις, σέντρες και όλα τα σχετικά σε κόρνερ. Εν τέλει δεν ξεκίνησαν αυτοί οι δύο παίχτες. Ο Μπακασέτας μπήκε στο ημίχρονο, τον Πέτρο δεν τον έβαλε καθόλου μέσα. Περίμενα ότι στη θέση του Βαγιανίδη σήμερα θα έχει ουσιαστικά το Λάζαρο Ρώτα, γιατί το παιδί κουράστηκε προχθές, έπαιξε 90 λεπτά και οπότε περίμενα σήμερα ότι θα έχει το Ρώτα από άποψη να τον ξεκουράσει, γιατί θα έχει τρεξίματα το παιχνίδι. Ο Κουρμπέλης και ο Κωνσταντέλιας για μένα σήμερα δεν ήταν ιδανικοί και ειδικά για τον Κωνσταντέλια τον άλλαξε στο ημίχρονο, νομίζω το κατάλαβε ότι δεν ήταν το παιδί τόσο αφοσιωμένο στο παιχνίδι. Τι κρατάμε από αυτό το παιχνίδι? Για μένα κρατάμε ότι η Εθνική έφαγε ένα χαστούκι πρόωρο, το οποίο δεν είναι πάντοτε κακό. Γενικότερα οι ομάδες τρώνουν έτσι και δεδομένου δεν είναι μια knockout φάση και είναι μια φάση ομίλων, δεν είναι τόσο κακό αυτό που έπαθε. Δεδομένου ότι αν σκεφτείς ότι από τους τρεις παίκτες που φάγαμε γκολ, ο ένας είναι παίκτης που παίζει στην Μπρέτφορντ, ο άλλος είναι παίκτης που παίζει στην Μπαρτσελώνα και ο άλλος είναι παίκτης που παίζει στην Νάπολη και αυτός μας έκανε τα shoot στο τέλος, παίζει στη Manchester United. Δηλαδή δεν είναι ότι ήταν τίποτα παίκτες οι οποίοι παίζανε, ξέρω εγώ, σε ένα πρωτάθλημα όπως η Super League ή οτιδήποτε. Είναι παίχτες οι οποίοι παίζουν στο μεγαλύτερο πρωτάθλημα, στα δύο μεγαλύτερα πρωταθλήματα, La Liga και προφανώς Premier League. Οπότε το κάνανε πάρα πολύ δύσκολο για την Εθνική, δυστυχώς. Θέλω να ακούσω τη γνώμη σας, θέλω να ακούσω μια ενδεκάδα που εσάς θα σας κάλυπτε. Και πάνω απ' όλα κάντε ένα follow, γιατί είναι το καινούργιο μου καναλάκι αυτό και θέλω να τα πάμε καλά εδώ πέρα και να μπορούμε να συζητάμε πράγματα. Εσύ τι πιστεύεις για την Εθνική? Έχει ελπίδες να περάσει στη φάση knockout του Mundial?